Γεια σας, Αντριάνο Μπίνγκο εδώ και στο σημερινό βίντεο καταρχήν να πω ότι αυτή τη βδομάδα που μας πέρασε δεν είχε βίντεο με τον κουνούπια GC Play, ούτε αυτή τη βδομάδα που έρχεται δεν θα έχει. Όλο το Μάιο όμως θα έχει με κουνούπια να παίζουμε παιχνίδια διάφορα. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς τραβάει η GoPro Hero 5 και η GoPro Hero 4 Session. Θα σας δείξω και στα 1080p στα 30 fps και για τις δύο κάμερες. Θα δούμε τις διαφορές, αν έχει καλύτερη ανάλυση η 5 από την 4 Session, σίγουρα έχει. Απλά επειδή είναι μια αναβάθμιση στο κανάλι μας η GoPro Hero 5, να δούμε αν αξίζει. Ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, γράψτε ένα σχόλιο. Πείτε μου τι διαφορές είδατε, αν είδατε κάποιες διαφορές. Αν άξιζε, αν πιστεύετε ότι άξιζε η αναβάθμιση που έκανα από την 4 στην 5 GoPro. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Γεια σας.